Καλησπέρα. Η ώρα είναι 1:30 το βράδυ και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την κλήρωση για το μεγάλο διαγωνισμό του Me and Home και τον Μικρή Μεγάλη με έπαθλο ένα καροτσάκι. Έχουν συγκεντρωθεί 1235 έγκυρες συμμετοχές, όπως φαίνεται και εδώ πέρα, και η διαδικασία του διαγωνισμού θα γίνει με το random.org. Έχουμε βάλει ήδη εδώ πέρα 1235 επιλογές και πατάμε generate για να δούμε το μεγάλο ή τη μεγάλη τυχερή. Είναι το νούμερο 1008. Πάμε στο Excel να δούμε ποιος είναι το νούμερο 1008. Και το 1008 είναι η κυρία Χαρά Λύρα. 1008 κυρία Χαρά Λύρα. Συγχαρητήρια, πάντα τυχεροί και πάρα πολλές και όμορφες βόλτες ευχόμαστε. Καλώς βράδυ.